Making music is like making anything, like building a sandcastle or baking a cake. You gotta start out with the basic elements, the soul, the meat of the matter, like the beat, a kick and a snare. So let's relax and take a deep breath. Let's shake it up a little bit. Let's make it a little bit random. Let's bring on the randomness. Let's spice things up a bit and add some melody. Η ηλεκτρονική μουσική πιστεύω ότι είναι η κλασική μουσική του σήμερα. Δηλαδή πιστεύω ότι σε κάποια χρόνια από τώρα θα θεωρείται αυτό κλασική μουσική. Είναι μια μουσική σαν την κλασική μουσική, ρε παιδί μου, απλά φτιαγμένη με άλλο μέσο, ας πούμε. Κάτι τέτοιο. Για μένα η ηλεκτρονική μουσική έχει πολύ δυσδιάκριτα όρια. Δηλαδή, πλέον το ηλεκτρονικό στοιχείο υπάρχει τόσο έντονα σε οποιαδήποτε μπάντα, ας πούμε, ή σχήμα ή οτιδήποτε. Οπότε, ακόμα και jazz μπάντες ή blues μπάντες ή οτιδήποτε που μπορεί να έχουν έντονο το ανθρώπινο στοιχείο, θα μπορούσε κάποιος να τις εντάξει στον ηλεκτρονικό κόσμο. Υπάρχει πιο πολύς χώρος να κάνεις περίεργα πράγματα, πιο πειραματικά πράγματα και πιο original ίσως πράγματα, ήχοι που δεν έχουν ακουστεί ποτέ ξανά. Για μένα είναι ένας πειραματισμός. Ενώ με την ηλεκτρονική μουσική μπορεί να προσομοιώσεις και οποιαδήποτε ήχο και ακουστικό όργανο, αλλά να δημιουργήσει και μια καινούργια σύνθεση ίσως, ενώ ηλεκτρονική σύνθεση όπως η granular σύνθεση για παράδειγμα κτλ. Και να το εξελίξει σε κάτι άλλο που δεν έχει ακουστεί ξανά. Οποιοσδήποτε ήχος φτιάχνεται που δεν προέρχεται από κάποιο φυσικό όργανο ή κάποιο φυσικό μέσο. Οποιοσδήποτε ήχος φτιάχνεται με χρήση της τεχνολογίας. Είναι μουσική η οποία περιέχει έστω και κάποιο στοιχείο που παρήχθηκε με ηλεκτρονικό τρόπο. Η κατεύθυνση της ηλεκτρονικής για μένα δεν είναι τόσο τα μέσα που αλλάζουν, όσο μια έκφραση του να αλλάξουμε και μια τάση του να αλλάξουμε ένα κατεστημένο που υπήρχε πιο παλιά. Δηλαδή το ότι έπρεπε να έχεις ένα setup συγκεκριμένο, να γράψεις αυτό το στυλ μουσικής ή το άλλο στυλ μουσικής. Ότι από τη στιγμή που έχεις νέες μορφές, νέα υλικά να δουλέψεις, θα δημιουργηθούν και νέες μορφές. Από εκεί πέρα, εντάξει, σήμερα μπορεί κάποιος να παίζει τέκνο μετά από 20 χρόνια, ας πούμε, και αυτό ηλεκτρονική μουσική είναι. Δεν είναι ότι δεν είναι ηλεκτρονική μουσική, αλλά το πόσο πάει αυτό το πράγμα παραπέρα δεν ξέρω. Η αλλαγή στον τρόπο που ερχόμαστε σε επαφή με τη δημιουργικότητά μας. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή ένα πρόγραμμα μουσικό σου δίνει τις δυνατότητες που δεν μετριούνται, τείνουν στο άπειρο πραγματικά και πραγματικά αυτό που μπορεί να σε περιορίσει είναι η φαντασία σου. Παλιότερα δεν γινόταν αυτό. Αλλά γενικά, Νικόλα, μουσική γενικά, δηλαδή, Είχε. Για μένα η ηλεκτρονική μουσική με πάει πίσω σε πιο αρχαίο, να το πω, συναίσθημα. Δηλαδή, με πάει πίσω στην Αφρική που βαράγανε τα τύμπανα και ο κόσμος χόρευε γύρω από το ρυθμό. Βασίζεται πιο πολύ στο ρυθμό παρά στα φωνητικά και στους στίχους. Οπότε είναι ένα διαφορετικό feeling, καθαρά.
στοιχεία αρχικά ηλεκτρονική. Πιο πειραματική ήταν, δηλαδή δεν ήταν τόσο οι μελωδίες, όσο το να καταγράφουν ήχους και να πειραματίζονται με τον ήχο, να κάνουν εφέ. Τρεις περίοδοι, εγώ σαν περίοδο του βλέπω, δηλαδή είναι η συγκεκριμένη μουσική αυτή, τη Music Concrete, είναι μίξη ήχων, μεταλλικών ήχων, φυσικών ήχων, δεν είναι με νότες, απλά πειραματίζονταν με τον ήχο. Στενάκης, Stockhausen, υπάρχουν πολλά ονόματα. Μετά τη δεκαετία του 70 ήταν η αναλογική περίοδος. Ουσιαστικά ο Βαγγέλης Παπαθανασίου είναι μόνο στην αναλογική περίοδο στην Ελλάδα. Μετά είναι ψηφιακή περίοδος της ηλεκτρονικής μουσικής. Η πιο διάσημη δεκαετία 80 ήταν η Λένα Πλάτωνος, που ζούσε και αυτή στη Γερμανία. Είχε επιρροές από Kraftwerk και από White Noise και ασχολήθηκε από το 1984 και μετά με την ηλεκτρονική. Άλλες μπάντες με ελληνικό στίχο ήταν οι Χωρίς Περιδέρεο. Το 1983 βγάλανε έναν ηλεκτρονικό δίσκο που είχε synth pop στοιχεία. Η συνθετική δημιουργήθηκαν το 85, αλλά βγάλανε ένα δίσκο το 90. Και μετά σε πιο rock στοιχεία με ηλεκτρονική μουσική ήταν η Κεφάλαιο 24 του Αντώνη Λιβιάδατου και η Trance 95 το 1988 βγάζανε πιο dark wave μουσική, αλλά με ηλεκτρονικά στοιχεία, με ξένο στίχο. Και στις αρχές δεκαετίας 90 η ηλεκτρονική μουσική έγινε ακόμα πιο γνωστή, με τους Terranova. Και από εκεί πέρα βγήκαν πάρα πολλά ονόματα. Τότε που βρέθηκαν υπολογιστές σε όλα τα σπίτια, ο καθένας μπορεί να φτιάξει ηλεκτρονική μουσική. Και βγάζω drums, βγάζω pad, βγάζω ρυθμό. Και επειδή ήταν τόσο άμεσο που δεν ήταν ανοίγω τον υπολογιστή, ανοίγω το πρόγραμμά μου, συνδέω το MIDI μου, επιλέγω ήχους και τέτοια, ήταν άμεσο και μπορούσα εκείνη τη στιγμή που γούσταρα εγώ να πάω να βγάλω ένα breakbeat, να βγάλω ένα ρυθμό. Με το hardware, ας πούμε, έχεις κάποια πλεονεκτήματα, ας πούμε, δεν τα έχεις με το software, του τύπου έχω το συνθάκι μου, έχω το μηχανάκι μου, έρχεται ο φίλος μου κατευθείαν εκεί και χωρίς να ξέρει πολλά πράγματα, δεν χρειάζεται να το εξηγήσω, γράφει εκεί αυτό, γράφει εκείνο το άλλο, λίγο θα παίξει, ξέρεις, είναι λίγο πιο βάτο το περιβάλλον από ότι είναι μέσα στον υπολογιστή που πρέπει να το ανοίξεις μέσα σε ένα πρόγραμμα, εντάξει, κυρίως ας πούμε. Και από εκεί πέρα, ξέρεις, με τα routing, με αυτά, το να βγάλεις ένα καλώδιο, έχεις τα καλώδια, έχεις λίγο το θόρυβό τους, έχεις διάφορα τέτοια προβληματάκια που εν τέλει βοηθάνε, ας πούμε. Ή τα πετάλια, ξέρεις, βγάζουν αυτή την μπίχλα τους, τη βρώμα τους, κάτι λίγο πιο όχι τόσο αποστηρωμένο, ξέρω εγώ, όπως κάποια software κτλ. Εντάξει, και ο υπολογιστής παίζει ρόλο, ας πούμε. Είναι ένα εργαλείο το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσει οποιοδήποτε. Και μάλιστα είναι ένα εργαλείο το οποίο έχει μηδενίσει το κόστος παραγωγής μουσικής, ας πούμε, σήμερα. Τώρα το software, ναι, σου λέει είναι και ανάλογα την κατάσταση. Υπάρχουν στιγμές που δεν ανοίγω καν τα μηχανάκια, ας πούμε, είναι μόνο στον υπολογιστή. Ανοίγω τον υπολογιστή, τα controllers και όλα αυτά πιο εύκολα, πιο καθαρά. Ούτε καλώδια να αλλάξεις, να βγάλεις, να δείξεις. Είναι πιο μαζεμένα μέσα στο κουτί. Αυτό εξαρτάται από πολλούς παράγοντες, αλλά κυρίως από τα μέσα που έχω στα χέρια μου. Δηλαδή, το πιάνο. Δεν έχω ένα πιάνο στο σπίτι μου. Αν το είχα,
αυτό που θα έκανα θα ήταν να ηχογραφήσω. Μου αρέσει ο ήχος των δαχτύλων στο πιάνο, μου αρέσουν οι δυναμικές που μπορείς να δημιουργήσεις, μου αρέσει η ατμόσφαιρα που μπορείς να δημιουργήσεις με μικρόφωνα καθαρά και τίποτε άλλο. Μου αρέσει η έννοια του ότι γράφω κάτι και μετά δεν μπορώ να το αλλάξω. Κατά ανάγκη. Δεν μου αρέσει, είμαι εντελώς αντίθετος ως προς την προσέγγιση μου στο software. Και πάντα θα θέλω να αλλάζω κάτι και μέχρι τελευταία στιγμή θα αλλάζω συνέχεια κάτι. Επομένως, νομίζω ότι οι συνθήκες είναι αυτές που με κάνουν να χρησιμοποιήσω ένα software που προσομοιώνει ένα ακουστικό όργανο, παρά η πραγματική μου ανάγκη. Software μαζί με hardware ή καλύτερα hardware με τη βοήθεια software. Καλό είναι να συμβαδίζουν αυτά. Βγάζει ένα πιο μοναδικό αποτέλεσμα, ο ήχος. Το μηχανάκι για μένα είναι, ξέρεις, κομμουνιστικό, ας πούμε. Να είμαστε όλοι μαζί πάνω από το μηχανάκι, να βάλουμε τα χέρια μας, να το παίξουμε, να το κάνουμε, ξέρεις, κάπως έτσι. Του υπολογιστή, τα πράγματα αυτά που είναι μέσα στον υπολογιστή, δηλαδή, εντάξει, είναι πιο προσωπικά σου πράγματα. Η ηλεκτρονική μουσική αποτελείται από έναν συνθέτη, ασχέτως του πόσοι μπορεί να παίζουν τα ηλεκτρονικά όργανα. Συνήθως είναι ένας ο οποίος συνθέτει τη μουσική, ας πούμε, ή την γράφει. Αποφεύγεις όλες τις δυσκολίες που έχει μία μπάντα στο θέμα της οργάνωσής της και στο θέμα των ιδεών, γιατί είσαι ένας, πρέπει να κάνεις κάποιες επιλογές στη μουσική σου. Όταν είναι πολλά τα άτομα, ο καθένας μπορεί να σκεφτεί το δικό του κομμάτι, πώς το βλέπει αυτός. Ο Square Pusher, ο οποίος, τη διαφορά που λέμε ηλεκτρονική μουσική, ο Άφεξ χρησιμοποιεί απλά μόνο τα hardware τα οποία έχει, αυστηρά, ας πούμε, και βγάζει από εκεί τους ήχους του. Ο Square Pusher ήταν ένας μπασίστας, ο οποίος, επειδή έπαιζε μπάσο και θεωρούσε τον μπάσο ότι είναι πολύ καλό σαν όργανο και μπορεί να σταθεί και μόνο του, χρησιμοποίησε κάποιες λούπες για να παίξει έτσι. Ενώ όλοι μέχρι τότε που έπαιζε εκείνος, τον μπάσο ήταν απλά συνοδευτικό της μπάντας. Γι' αυτό και λένε ότι όλοι μιλάνε στο την μπασίστα, έτσι. Όλοι μιλάνε στο την μπασίστα. Οπότε αυτό ήταν και το ακραίο που εγώ τουλάχιστον γούσταρα και στο Square Pusher, ας πούμε. Πήρε ένα όργανο το οποίο ήταν ουδέτερο για τους υπόλοιπους και το έφερε μπροστά. Μουσική
μόνο με samples δεν το έχω κάνει ποτέ. Το θεωρώ δύσκολο για μένα. Ίσως κάποιοι που το κάνουν δηλαδή να είναι και ταλαντούχοι σε αυτό το πράγμα, να μπορούν να παντρέψουν διαφορετικά μουσικά είδη, δείγματα από διαφορετικά μουσικά είδη και αυτό τελικά να βγει κάτι καινούριο. Πολλοί το κράζουν αυτό, δεν το γουστάρουν καθόλου. Δηλαδή λέει δεν έγραψες τίποτα. Κι όμως, επειδή είναι ηλεκτρονική μουσική και όπως είπαμε είσαι και ο μηχανικός ήχου του θέματος, επεξεργάζεσαι με τεχνολογία όλο αυτό το θέμα, το να παντρέψεις δύο διαφορετικά μουσικά είδη απλά παίρνοντας τα samples από αυτά είναι μεγάλη μαεστρία. Το sampling σου προσφέρει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσεις ήχους τους οποίους δεν έχεις δυνατότητα να αναπαράγεις εύκολα ή να φτιάξεις μόνος σου εύκολα. Παίρνεις έναν ήχο ο οποίος είναι έτοιμος, ο οποίος σε εκφράζει και τον χρησιμοποιείς είτε αυτούσιο είτε τον τροποποιείς σε κάτι καινούριο για να δημιουργήσεις κάτι καινούριο. Γενικά το να συνδυάζεις διάφορα στυλ μουσικής σε κάτι άλλο που θέλεις να κάνεις, για μένα είναι πολύ μαγιά να μπορεί να το κάνει κάποιος. Και από metal μουσική πολλά πάρει στοιχεία, δηλαδή ας πούμε η Prodigy δεν ήταν καθαρά ηλεκτρονική, είχαν μέσα στοιχεία πάνω. Όσο μπορείς και συνδυάζεις ήδη, βγάζεις κάτι καλύτερο πιστεύω. Έτσι συνεχίζει η μουσική όταν κάνεις συνδυασμούς ειδών. Παίζει πάρα πολύ το μπαστάρδεμα των ειδών. Το μπαστάρδεμα των ειδών εγώ δεν το θεωρώ εξέλιξη. Δεν θεωρώ δηλαδή ότι αν κάποιος παίξει ας πούμε industrial με metal και hip hop ταυτόχρονα είναι ας πούμε εξέλιξη του είδους. Θεωρώ ότι είναι απλά μια πολύ καλή ιδέα που μπορεί ας πούμε και να βγει πολύ όμορφη, έτσι, πολύ ωραία, πολύ εύυχη. Αλλά δεν το θεωρώ εξέλιξη του είδους. Εξέλιξη του είδους θεωρώ να πάρεις την αισθητική αυτής της μουσικής, της industrial noise ας πούμε και να βάλεις κάτι άλλο, να το πας παραπέρα. Αυτό είναι εξέλιξη. Για μένα υπάρχει μια διαχωριστική γραμμή ότι όταν χρησιμοποιείς κάτι και προσπαθείς να το εντάξεις σε ένα άλλο όταν προσπαθείς να το εντάξεις σε ένα άλλο σύνολο και προσπαθείς να το δημιουργήσεις, να το χειριστείς, να αλλάξεις ας πούμε το ηχοχρωμά του, να το κάνεις πιο βαρύ εδώ, να το κάνεις πιο μπάσο ας πούμε, να βάλεις πιο πολλές χαμηλές συχνότητες, να το τραβήξεις έτσι ώστε να ακούγεται μια φωνή ας πούμε η οποία ακούγεται για ώρα και απλά ουσιαστικά παίζει σε επανάληψη. Αυτό το πράγμα, ακόμα και αν χρησιμοποιείς κάτι έτοιμο, και αυτό το παραδέχομαι ότι είναι διαφορετικό να φτιάχνεις μουσική, να παίζεις ένα μουσικό όργανο και διαφορετικό το να χρησιμοποιείς έτοιμους ήχους, τελικά η σύνθεση για την οποία μου μίλησες ισχύει και στις δύο περιπτώσεις. Είναι κάτι το οποίο δηλαδή είναι ένα απότοκο και των δύο περιπτώσεων. Απλά ουσιαστικά η σύνθεση συμβαίνει με διαφορετικό τρόπο σε κάθε περίπτωση. Και σίγουρα κάποιος ο οποίος παίζει ένα μουσικό όργανο μπορεί να καταλάβει σε τις σκάλες, ας πούμε, και με ποιους τρόπους δημιουργείται η ηλεκτρονική μουσική πιο εύκολα από ότι κάποιος ηλεκτρονικός μουσικός θα κάνει το αντίστοιχο.
Το σίγουρο είναι ότι η φωνή είναι, ξέρεις, άμεσο, δηλαδή απευθύνεται στον άλλο και βαράει, ξέρεις. Είναι μια συχνότητα που είναι πολύ οικία στον άνθρωπο, οπότε βοηθάει να τη χρησιμοποιείς και σαν όργανο και σαν φωνή. Αλλά γενικά ο στίχος για να μπει σε διαδικασία να γράψεις στίχο πρέπει να έχεις πραγματικά κάτι να πεις. Δηλαδή το να βγω και να λέω. Οι Στερεονόβα πραγματικά είχαν βγει. Είχαν κάτι να πούνε. Είχαν κάτι να πούνε, ας πούμε. Και σίγουρα ο στίχος, όταν μπαίνει στίχος, ας πούμε, πάνω σε μουσική μου, να είναι κάτι το οποίο συμφωνώ. Δηλαδή, έχω παίξει σε πάρα πολλά αντιρατσιστικά, ας πούμε, αντιφασιστικά. Δεν θα έκανα κάτι αντίθετο, ας πούμε, ποτέ. Άμα το κάνω, γιορτώστε μου. Στίχος στα ελληνικά. Στίχος στα ελληνικά, εγώ πρώτη φορά άκουσα κλασικά από Στερεονόβα. Δεν ξέρω, με είχε εντυπωσιάσει πολύ τότε, με εντυπωσιάζει και τώρα το πώς μπορείς να δέσεις παράξενα νοήματα ή και καθόλου νοήματα με ηλεκτρονικούς ήχους, με παίξηματα τέτοια. Του ταιριάζει πάρα πολύ. Βέβαια, σαν εκτελεστής, ας πούμε, τέτοιων στίχων, επειδή δεν είναι τραγούδι οτιδήποτε, να πεις ότι το τραγουδάω, θέλει κάποια... Το παλεύω εγώ τουλάχιστον, δηλαδή με κάποια θεατρικότητα, με κάποιο άλλο τέτοιο στυλ. Φανερά, πολύ φανερά, επηρεασμένος από ΚΒ ή ακόμα και από Πλάτωνος. Και εμείς αμπλάρουμε καμιά φορά φωνητικά. Φωνητικά, ναι. Αλλά και πάλι αυτά τα φωνητικά τα χρησιμοποιείς ως ήχο, όχι ως... Αυτό θέλω να το πείτε, αλλά το πείτε εσείς. Λοιπόν, τα φωνητικά τα χρησιμοποιείς ως ήχο και όχι ως ερμηνεία στίχου. Ναι, προφανώς. Ή τσαράπ, ναι, το έχουμε. Δεν χρησιμοποίησα τόσο πολύ το στοιχείο των φωνητικών, γιατί νομίζω ότι με ενδιέφερε περισσότερο ο κόσμος να ταυτίζεται με τη δουλειά πιο πολύ λόγω της σύνθεσης και ενός κατά κάποιο τρόπο συγκεκριμένου, όχι τόσο συγκεκριμένου ήχου, αλλά ήχου με τον οποίο μπορεί να αναγνωρίσει, παρά με μια φωνή. Το οποίο είναι, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο επιδίωξη του mainstream, αλλά ακόμα και solo καλλιτεχνών. Οπότε το να βάλω στίχο μου ήταν τελείως ανούσιο για μένα. Και ακόμα μου είναι ανούσιο. Απλά εκεί που σκάλωσα λιγάκι και λέω «ΟΚ, θέλω να δοκιμάσω και τα φωνητικά» είναι ένα από τον Ελντότ όταν έβγαλε το Λιμάνι. Ακούω τις μνήμες μου, δεν διαβάζονται ανάποδα. Δίνουν πάντα την αίσθηση του αλόκοτου. Καμιά φορά και τρομακτικού. Ίσως όμως να οδηγούν και κάπου. Όλο αυτό είναι κάτι που διαγείρει το αυτί μου. Χάρτες και διαγράμματα με κάνει και ξεχνώ το ότι έχω χάσει το μέτρημα. Γιατί έχω αρχίσει να μετράω νύχτες. Και λυπήθηκα που σ' άκουσα να λες το ίδιο. Είναι μια πραγματικότητα που προσπάθησες να κρύψεις με λόγο ποιητικό. Πίσω από στολισμένα τετράστιχα. Εγώ δεν χρησιμοποιώ στίχους, όπως και πολλοί από εμάς δεν το κάνουμε αυτό. Αλλά το μήνυμα περνάει και από τα συναισθήματα που προκαλεί η μουσική, διάφορα sample από ντοκιμαντέρ, από ειδήσεις, από ταινίες και μέχρι ένα βαθμό και από τον ίδιο το τίτλο του κομματιού που τοποθετεί το πλαίσιο στο οποίο θα κινηθεί το κομμάτι. Μ' αρέσει δηλαδή πιο πολύ να πάρω μια κραυγή από μια ταινία που δεν μπορώ να την κάνω εγώ παρά ας πούμε, να πάρω κάποιον να μιλάει, να λέει κάτι, κάποια ατάκα ή κάτι τέτοιο. Αλλά παλιότερα το έκανα πάρα πολύ. Νομίζω ότι όταν βάζεις στίχους, ότι την περιορίζεις τη μουσική. Όταν μιλάς σε μια συγκεκριμένη γλώσσα. Ενώ θέλω να μην έχει λόγια μέσα για να είναι σε κάτι παγκόσμιο, χωρίς να μιλάς σε κάποια γλώσσα. Δεν σκέφτομαι γενικά να βάλω κάποια συγκεκριμένα λόγια, δηλαδή. Ούτως ή άλλως η μουσική είναι θέμα ψυχολογίας. Στο CD είχαμε φωνητικά, τα μόνα που χρησιμοποιήσαμε. Τα οποία ήταν spoken word, δεν ήταν. Δεν είχαμε φωνητικά, ήταν η άλλη Sony. Είχε κάνει μια ανάλυση πάνω στο το πρώτο κομμάτι του δίσκου. Ξεκινούσε που έκανε ανάλυση στη μουσική ότι επειδή εμείς έτσι τη μάθαμε, εγώ τουλάχιστον μέσα από τα PC, ότι είναι πολύ εύκολο. Το μόνο που θες είναι ένα kick, ένα snare και μετά μια μελωδία. Και μετά από εκεί πέρα μπορείς να πειραματίσεις να κάνεις οτιδήποτε. Αυτό το μόνο που θέλαμε να πούμε, αν θες να το πούμε έτσι, ας πούμε, ήταν αυτό. Your union cards. May I see your cards, please? Are you the police? No, ma'am. We're musicians. We're musicians. We're musicians. We're musicians.
we had a band powerful enough to turn goat piss into gas. For me and the Lord, we gotta understand it. What kind of music do you usually have here? Oh, we got both kinds. We got country and western. 106 miles to Chicago. We got a full tank of gas, half a pack of cigarettes. It's dark, and we're wearing sunglasses. Αυτό που έχω καταλάβει τον εαυτό μου είναι η ευκαιρία σε κάποιον άνθρωπο ο οποίος δεν έχει παίξει ποτέ μουσική στη ζωή του με οποιονδήποτε τρόπο, είναι να καταφέρει μέσα την ευκαιρία που του δίνεται μέσα από τον υπολογιστή να γράψει αυτό που αισθάνεται. Με το αυτί μου που δούλευα μόνο, χωρίς να ξέρω καθόλου μουσική, είχα καταφέρει και είχα κάνει κάποια κουφά πράγματα. Αλλά πιστεύω ότι γενικά δουλεύοντας το μαθαίνεις όσο μπορείς. Και πιο πολύ έχει και σημασία και να μαθαίνεις να φτιάχνεις τον ήχο με τον τρόπο που είναι όχι αποδεκτό ακριβώς, αλλά που είναι πιο καλό στο αυτί, ακούγεται πιο καλά. Μουσική παιδεία έκανα μικρός αρμόνιο, από πολύ μικρός, αλλά σου λέω αυτό που θυμάμαι εν τέλει, ξέρω εγώ, από όλα αυτά τα χρόνια ήταν τα δάχτυλα της δασκάλας, εξαιρετικά. Είχε κάτι δάχτυλα φίλε μακριά, ήταν νέα, ήταν πολύ ωραία δάχτυλα, αυτό θυμάμαι. Εντάξει, μετά από εκεί πέρα ξέρεις, το ρε μη φασόλα σι και τα λοιπά, αναγνωρίζω. Δεν έχω πώς τη λένε, με τα χέρια δεν τα έχω δουλέψει πολύ τα χέρια. Είμαι, ξέρεις, τα δάχτυλα. Συνηθίζεται αυτός που ξεκινάει να γράφει ηλεκτρονική μουσική από τα άτομα που ξέρω εγώ δηλαδή και γνωρίζω ότι έτσι ξεκινήσανε, να έχουν κάποια επαφή με μουσική παίζοντας κάποιο όργανο. Συνήθως αυτό ήταν πλήκτρα ή και κιθάρα ακόμα. Ώστε να μπορούν να έχουν κάποιες ιδέες, να έχουν πάρει κάποια ακούσματα παραπάνω από πλευράς δημιουργού και έτσι αυτό το πράγμα να το βγάλουν σε ηλεκτρονική μουσική. Πολλοί κόσμος όμως απλά δεν είχε ιδέα, είχε απλά έμπνευση και το ταλέντο να το κάνει. Και πολύ καλό αυτή βέβαια, έτσι. Ο παραγωγός ηλεκτρονικής μουσικής είναι εκτός από εκτελεστής και συνθέτης, είναι και ο ηχολήπτης, είναι και ο μηχανικός ήχου της μουσικής του, ως ένα βαθμό. Είναι δύσκολο, εάν δεν παίζεις φυσικά όργανα, να κρατάς τη δημιουργικότητά σου, την οποία ξεκινάς καταρχήν και την έχεις σε πιο νεαρή ηλικία, που καθώς περνάει ο καιρός αυτή χάνεται, γιατί πιθανότατα ο λόγος ο οποίος βλέπω εγώ είναι ότι η ανασχόληση με τον υπολογιστή και συνεχώς με τα τεχνικά μέσα είναι πιο, πώς να το πω, αρχίζει και γίνεται πιο βαρετή, τουλάχιστον σε μένα αυτό συμβαίνει. Αλλά από εκεί πέρα το πώς θα έπρεπε να είναι το κάθε οδείο, ειδικά στην Ελλάδα δηλαδή. Έχω ακούσει ότι στο εξωτερικό υπάρχουν και κάποιες άλλες καταστάσεις. Αλλά δεν, δηλαδή περισσότερο σου σκοτώνει ότι θες να δημιουργήσεις παρά να. Σε μαθαίνει να γίνεις ένας καλός παίχτης. Από εκεί πέρα δεν σε μαθαίνει να αξιοποιήσεις ούτε αισθητικά κριτήρια για να δημιουργήσεις κάτι, τίποτα. Δεν χρειάζονται κατά ανάγκη συνθήκες, απλά χρειάζεται κάποιο κέλυφος, αν θέλεις, που δημιουργείται γύρω σου, μια ασπίδα την οποία εσύ τη δημιουργείς και την αποδέχονται οι άνθρωποι γύρω σου και σου δίνουν αυτό το χώρο. Αυτό πιστεύω. Αυτό χρειάζομαι τουλάχιστον. Όσο περνάνε τα χρόνια, αυτό νιώθω ότι έχει να κάνει και με την προσωπική πάλι του καθενός ενάντια στο να σβήσει το πάθος του. Και θεωρώ ότι αυτό συμβαίνει σε μεγάλο βαθμό. Δηλαδή, όσο προχωράς, γίνεσαι πιο απαιτητικός από τον εαυτό σου, συμβαίνουν πράγματα, έχεις προβληματισμούς και τελικά απαιτείς και περισσότερες βασικές προϋποθέσεις ώστε να γράψεις μουσική. Αυτό που είναι βασικό για μένα είναι να υπάρχει μια σχετική ψυχική ηρεμία
έτσι ώστε να μπορέσω να βγάλω πράγματα που έχω μέσα στο μυαλό μου. Έχω παρατηρήσει ότι σε περιπτώσεις, σε καταστάσεις όπου είμαι ανήσυχος, όπου τα πράγματα είναι πολύ αβέβαια, ανισόρροπα ή περίεργα κατά κάποιο τρόπο, μου είναι τρομακτικά δύσκολο να συνθέσω. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι από αυτές τις φάσεις αντλώ τις επιρροές μου, από εκεί αντλώ όλα όσα τελικά θα βγάλω στη μουσική μου αργότερα. Και αυτό μπορεί να είναι από τους ανθρώπους που με περιστοιχίζουν, από καταστάσεις, από πράγματα που βιώνω. Ακόμα και όταν το θέμα της μουσικής σύνθεσης, ρε παιδί μου, είναι μελαγχολικό. Να έχεις αυτοπεποίθηση, γιατί όταν θα μπλέξεις με μηχανήματα, μιλάμε για ηλεκτρονική μουσική, θα μπλέξεις με μηχανήματα. Τα μηχανήματα πολλές φορές δεν συμπεριφέρονται όπως εσύ έχεις έτσι φανταστεί. Πρέπει να έχεις μια αυτοπεποίθηση, μια ξεκούραση για να συνεχίσεις να το κάνεις αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει κάποιο μοτίβο ότι μετά από αυτό φτιάχνω. Μπορεί όταν είμαι ενευριασμένος, αλλά πιο πολύ για να πειραματιστώ με τον ήχο. Κάποιοι γράφουν μουσική κάθε μέρα χωρίς να θέλουν κάποια συγκεκριμένη εμπειρία ή ερέθισμα, δηλαδή είναι για αυτούς πιο μηχανικό. Για μένα προσωπικά είναι σαν μια συλλογή εμπειριών, την οποία μετά θα την εκφράσω μέσω της μουσικής μου, οπότε πρώτα χρειάζομαι τα ερεθίσματα. Γι' αυτό το λόγο μπορώ να κάνω 1 ή 2 χρόνια για να βγάλω ένα άλμπουμ, για παράδειγμα, γιατί πρέπει να συλλέξω πρώτα εμπειρίες και μετά να τις αποτυπώσω μέσα από τα κομμάτια, είτε τους ήχους, είτε τους τίτλους των κομματιών, είτε τις ηχογραφήσεις που θα έχω κάνει μέσα αυτά τα 2 χρόνια. Οπότε είναι πιο προσωπικό για μένα και πιο emotional ίσως, παρά κάτι μηχανικό. Ναι, σαν μουσική εντάξει είναι πολιτική πράξη, ας πούμε, εν μέρει, τέλος πάντων είναι μια μορφή πολιτικής πράξης. Τώρα δεν είναι συγκεκριμένα συναισθήματα που νιώθεις κάποια στιγμή για ότι τώρα θα βγάλω αυτό, ας πούμε, ή θα βγάλω το άλλο. Απλά είναι ότι όλα αυτά τα πράγματα που μαζεύεις όλο αυτόν τον καιρό σου βγαίνουν εκείνη τη στιγμή. Θεωρώ ότι τα πάντα σε επηρεάζουν. Δηλαδή, δεν γίνεται ας πούμε, να καίγεται ο κόσμος και να μην παίρνεις πρέπα τίποτα. Εντάξει, είναι αυτονόητο αυτό το πράγμα. Άλλο αν κάποιοι το παίζουν ότι δεν παίρνουν πρέπα τίποτα. Νομίζω ότι ναι. Δηλαδή, δεν γίνεται να μην σε επηρεάζει το πράγμα. Πρέπει να σε. Και όποιος νομίζω θα το καταλάβει κάποιος αυτό μέσα από τέτοιες μουσικές. Δηλαδή, ότι το κρύβουν μέσα τους κατά κάποιο τρόπο. Δεν είναι ένα εύκολο μήνυμα, αλλά υπάρχει εκεί μέσα. Μέσα από αυτό το πράγμα κατάφερα και βγάλα το πιο κάτω τον εαυτό μου, πιστεύω. Δεν ξέρω, είναι λίγο μέσα από την μελαγχολία, από την απεσιοδοξία παίρνεις και λίγο ενέργεια κάποιες φορές και λες θα βγάλω κάτι ωραίο από αυτό. Αλλά παρόλα αυτά, νομίζω ότι σε τέτοιες περιόδους που παίζει φτώχεια, δεν παίζει κρίση οικονομική, σε τέτοιες περιόδους γενικά βγαίνει καλή μουσική. Δηλαδή και καλός στίχος. Και αυτό δεν το έχουμε δει μόνο στην Ελλάδα, το έχουμε δει στο παρελθόν, το έχουμε δει και παγκοσμίως νομίζω. Δηλαδή, ξέρεις, υπάρχει ένας λόγος να γράψεις καλή μουσική. Αυτό. Ο κόσμος νομίζω ότι το χρησιμοποιεί και σαν ψυχοθεραπεία πλέον. Το να γράφει μουσική. Δηλαδή 1000 φορές γράψει μουσική, μην ανοίξει τηλεόραση. Γενικά μου βγαίνει μια ψυχράδα, ας πούμε, για μια σαπίλα. Με το Dystopia, επειδή ήταν και Dark Ambient,
αυτό που είχα σκοπό μικρότερος ήταν, ας πούμε, να καταφέρω να το κάνω όσο πιο σκοτεινό μπορώ. Αλλά τώρα πια αυτό που με ενδιαφέρει είναι να αντικατοπτρίσω λίγο τις σκέψεις μου για τον κόσμο σε κάτι πιο ανθρώπινο, πιο πολιτικοποιημένο, ας πούμε, όσο γίνεται. Εγώ συνήθως κατά 60 με 70% δηλαδή των επιρροών μου είναι απευθείας κοινωνικοπολιτικά θα έλεγα. Το θέμα είναι όμως ότι όσο επεξεργάζομαι σιγά σιγά το κάθε κομμάτι, ο αρχικός παράγοντας που με έκανε να ασχοληθώ με αυτό το κομμάτι σιγά σιγά αλλάζει και γίνεται όλο και πιο συναισθηματικός και πιο προσωπικός. Επομένως, ξεκινάω ένα κομμάτι για κοινωνικοπολιτικούς σκοπούς και καταλήγει να είναι προσωπική, ας πούμε, άποψη, εμπειρία σε κάτι. Βγάζω αυτό που αισθάνομαι από το πλήστον. Δεν έχω κάτι πολύ συγκεκριμένο γενικά στα κομμάτια μου. Έχει να κάνει με την ψυχολογία μου εκείνη τη στιγμή, για παράδειγμα. Ναι, θέλω να περάσω θετικότητα, θέλω να περάσω αισιοδοξία. Σίγουρα θέλω να κάνω το αντίθετο από αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην πόλη που ζω. Δηλαδή, όσο μίζερα είναι τα πράγματα, άλλο τόσο θέλω να κάνω ακριβώς το αντίστροφο και να εκπέμπω άλλα vibes στον κόσμο. Είχαμε με ένα φίλο μια κουβέντα πρόσφατα ως προς το τι συναίσθημα μπορεί να δημιουργήσει η μουσική σου σε κάποιον άλλον. Εν τέλει, αν η μουσική μου δημιουργεί το συναίσθημα της χαράς, δεν έχω κανένα πρόβλημα με αυτό. Παρόλο που εγώ πιστεύω ότι αντλώ τις περισσότερες επιρροές μου από μη χαρούμενες καταστάσεις. Εν τέλει, αυτό που έχει σημασία είναι να αγγίζεις κάτι σε κάποιον, να έχει μια κάποια σημασία για αυτόν. Σε όλο τον κόσμο απευθύνει η μουσική μου. Δεν μπορώ να το κατηγοριοποιήσω αυτό. Γι' αυτό και δεν κάνω συνέχεια το ίδιο πράγμα. Πρώτα απ' όλα για να μην βαριέμαι εγώ, αλλά και για να με ακούνε και να συναναστρέφομαι με διαφορετικούς ανθρώπους. Δηλαδή, αυτό σε κάνει να μην βαριέσαι σαν άνθρωπο. Και σαν μουσικό, ας πούμε. Εγώ πιστεύω ότι όσο το λιγότερο κοινό είναι τόσο και το καλύτερο. Δηλαδή, όσο περισσότερος κόσμος είναι για ένα τέτοιο είδος μουσική, σημαίνει ότι τόσο περισσότερος κόσμος θα υπάρξει ανάμεσα σε αυτούς που δεν θα καταλαβαίνει τι κάνεις εκείνη την ώρα. Δημιουργούνται δηλαδή μουσικές παρεξηγήσεις εντός εισαγωγικών. Ο ένας δεν θα το θεωρεί μουσική, ο άλλος θα λέει που είναι η κιθάρα. Τέτοια φάση. Θα ήθελα να απευθύνεται σε κόσμο κυρίως οι οποίοι δεν έχουν πολύ επαφή με το τεχνολογικό μέρος της ηλεκτρονικής μουσικής. Δυστυχώς, ας πούμε, πολλοί βλέπουν την ηλεκτρονική μουσική σαν κάτι εντελώς τεχνολογικό και τίποτα άλλο. Τα ακούνε και λένε είναι ψεύτικο, είναι πλαστικό, αυτό είναι κομπιούτερ. Δηλαδή, αρχίζουν και εκτιμάνε κάτι τέτοιο, ίσως μόνο αν μάθουν ποιο είναι το τεχνολογικό υπόβαθρο σε ένα τέτοιο είδος μουσικής. Αυτό το βρίσκω λίγο κακό, δεν το απολαμβάνει ο άλλος. Και έτσι είναι κάποια είδη ηλεκτρονικής μουσικής που καταλήγουν να είναι μουσική για μουσικούς.
Τώρα αυτή η μουσική γενικότερα, industrial noise και τέτοια, απευθύνεται φανερά σε πολύ λίγο κοινό, σε πολύ μικρό κοινό. Και όσο περνάνε και τα χρόνια ειδικά, απευθύνεται όλο και περισσότερο σε ένα πιο εικαστικό κοινό. Ασχολούνται πιο πολύ δηλαδή με installation art, video art, performance. Όλο και περισσότερο αρχίζουν και ενώνονται αυτά τα είδη τέχνης μεταξύ τους, στην industrial μουσική πάντα. Το συγκεκριμένο μουσικό είδος νομίζω ότι απευθύνεται γενικά σε άτομα τα οποία θέλουν έναν ήχο κάπως διαφορετικό σε σχέση με την υπόλοιπη ηλεκτρονική μουσική. Θέλουν αρκετά να υπάρχει το στοιχείο του θορύβου και της βαβούρας, οι οποίοι έχουν μια καλή αίσθηση χιούμορ σε σχέση με διάφορα μουσικά θέματα που μπορεί να έχουν παραλλαχθεί από άλλα τραγούδια και θα τα ακούσουν εκεί. Να έχουν αρκετά... Νομίζω ότι πρέπει να έχει κανείς αρκετά ανοιχτούς μουσικούς ορίζοντες. Γιατί άμα ακούσει κάτι το οποίο είναι remix κάποιου γνωστού τραγουδιού, ας πούμε, πει αυτός δεν έχει κάνει και τίποτα. Που μπορεί να μην έχει κάνει το τίποτα, να έχει κάτι 5 λεπτά να κάνει. Το θέμα είναι αν αυτό το πράγμα εσένα σ' αρέσει και σου φαίνεται, ας πούμε, ευχάριστο και δημιουργικό. Απευθύνεται σίγουρα σε τέτοια άτομα και σίγουρα απευθύνεται σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν την επιθυμία τη μουσική που ακούνε να μην προσανατολίζεται στο να τη χορεύουν. Γιατί λόγω του ρυθμού και της ταχύτητας που έχει το συγκεκριμένο μουσικό είδος, προσφέρεται περισσότερο να αρχίσεις να κοπανιέσαι δεξιά και αριστερά παρά να χορεύεις. Δεν είναι ένα χορευτικό είδος που σε φέρνει κοντά με τον άλλο. Είναι κάτι το οποίο είναι αρκετά απομονωτικό από τη μία και την άλλη θυμίζει αρκετά μουσική που θα μπορούσε να είναι, ας πούμε, χαλή σε μια διαδήλωση, ξέρω εγώ, ή σε σκηνικά που πετιούνται μολότοφ, φεύγει κόσμος και τρέχει κτλ. Το κοινό μαθαίνει, το κοινό θέλει να ακούσει καινούργια πράγματα, πιστεύω, και πρέπει να υπάρχει ο χώρος, ο χρόνος. Είναι το timing σε όλα τα πράγματα. Το πότε θα συμβεί κάτι και το πότε ο άλλος θα θεωρήσει ότι είναι ανοιχτός για να μπορεί να ακούσει κάτι καινούργιο. Μπορεί να είναι, μπορεί και να μην είναι. Στην Ελλάδα υπάρχει ένα κοινό τέτοιο που ασχολείται, ας πούμε. Δηλαδή, για παράδειγμα, υπάρχουν 3-4 δισκάδικα στην Αθήνα που ασχολούνται μόνο με αυτή τη μουσική, αποκλειστικά. Δηλαδή, αυτοσχεδιαστική, noise και τέτοια. Και βλέπω κόσμο ο οποίος τρέχει, ασχολείται, πηγαίνει σε συναυλίες, οργανώνει συναυλίες, γιατί αυτό είναι σημαντικό, να βλέπεις καινούργια πράγματα από το εξωτερικό κτλ. Τώρα, αν θα έπρεπε να απευθύνεται σε περισσότερο κόσμο, εντάξει, αυτό είναι και θέμα του κόσμου δηλαδή. Πάντως, υπάρχει μια κίνηση και θεωρώ ότι, δεν ξέρω, οι παλαιότεροι θα έλεγαν ότι υπάρχει περισσότερη κίνηση από ό,τι παλαιότερα. Το βλέπουμε δηλαδή και από τις συναυλίες που οργανώνουμε και από τις φάσεις που τρέχουμε. Δεν πιστεύω ότι είναι ακραίως αποδεκτό αυτό που κάνω, αλλά είναι κάτι το οποίο εμένα συγκεκριμένα με εκφράζει. Από εκεί πέρα είναι καλό να υπάρχει κάτι το οποίο είναι outsider και να βάζει τον κόσμο να ακούσει
δώσει κάτι διαφορετικό. Δεν είναι θέμα αισιοδοξίας το θέμα σε αυτή τη μουσική. Είναι αυτή είναι η μουσική. Αυτό το κοινό αναζητά. Μικρό κοινό, συγκεκριμένο κοινό. Επομένως δεν παίζει θέμα αισιοδοξίας το αν θα παίξει σε 100, σε 50 ή σε 10 άτομα. Το συναίσθημα είναι το ίδιο. Δεν μπορείς να πεις ότι γίνονται σπάνια live στην Ελλάδα. Αποτυχημένα live μπορείς να πεις ότι γίνονται με την έννοια του κόσμου, ας πούμε, ότι δεν έρχεται πολλής κόσμος. Ότι κάνεις ένα live και φέρνεις ένα όνομα και περιμένεις να έρθουν εκατοντάδες και έρχονται δεκάδες. Με αυτή την έννοια μπορείς να πεις ναι, ότι γίνονται έτσι ψηλό live, ας πούμε, ανέλπιστα κακά. Αλλά έχει ανεβεί πάντως η μουσική, η ηλεκτρονική τουλάχιστον. Από το 2000 και μετά ανέβηκε πολύ στην Ελλάδα. Παλιά δεν υπήρχε σχεδόν τίποτα. Για μένα, δεν ξέρω πώς το βλέπει ο καθένας, για μένα αρκετά λόγω BIOS. Που το έκανε λίγο trendy αυτή τη μόδα. Ναι, το έκανε λίγο. Γιατί μέχρι τότε υπήρχαν και του καινού δικτύου τα πάρτα που ήταν όμως αποκλειστικά μόνο rave. Και άλλα και τρανς και τέτοια, ναι. Και τέτοια μουσική, ας πούμε. Στην Ελλάδα υπάρχουν πάρα πολλοί ανεξάρτητοι μουσικοί, οι οποίοι βρίσκονται στην αφάνεια, ας το πούμε, ενώ είναι πάρα πολύ καλοί. Και γι' αυτό δεν φταίει κάτι άλλο πέρα από το ότι δεν μπορεί να δημιουργηθεί εύκολα σκηνή λόγω των μαγαζιών ίσως ή της κουλτούρας που υπάρχουν στην Ελλάδα. Για παράδειγμα, δεν υπάρχει κάποιο σταθερό κλαμπ που να παίζει κάθε Σάββατο ηλεκτρονική μουσική, κάποια συγκεκριμένα είδη που ο ακροατής θα πάει και για να ακούσει drum and bass, για παράδειγμα, ή acid techno. Κάτι που στο Βερολίνο που ζω είναι τελείως διαφορετικά. Η σκηνή εκεί έχει δημιουργηθεί μόνο και μόνο επειδή υπάρχουν άπειρα κλαμπ και άπειρα venues, όπου ο καθένας μπορεί να παίξει και να δημιουργήσει, ας το πούμε, να εκφραστεί μέσα από αυτό. Απ' την άλλη, βέβαια, είναι χαοτικό, δηλαδή υπάρχουν τόσοι πολλοί καλλιτέχνες που χάνεσαι μέσα σε όλους αυτούς. Ενώ στην Ελλάδα ίσως θα ήταν πιο εύκολο να ξεκινήσει κάτι με μια γερή βάση από καλλιτέχνες ανεξάρτητους και να επεκταθεί έτσι και στον κόσμο, ώστε και ο κόσμος να αρχίσει να ακούει ηλεκτρονική μουσική περισσότερο ή να μπει πιο πολύ στην κουλτούρα της ηλεκτρονικής μουσικής, να είναι πιο φυσικό για αυτόν. Υπάρχουν κάποιες ομάδες στην Αθήνα που κάνουν μια προσπάθεια να γίνουν διαφορετικά πράγματα. Αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι πηγαίνουν όλα καλά. Δεν πάνε όλα καλά και ούτε και ο κόσμος συμμετέχει απαραίτητα σαν ποσότητα. Αλλά υπάρχουν κάποιοι που δείχνουν ενδιαφέρον. Και αυτό είναι θετικό, έτσι ώστε να μπορείς να συνεχίσεις και να κάνεις αυτό που εσύ θέλεις και ο κόσμος να το μαθαίνει σιγά σιγά και να αρχίσει να παρακολουθεί. Γενικότερα πάνε όλα πάρα πολύ αργά εδώ. Ναι, σίγουρα δεν είναι κορεσμένο και υπάρχει χώρος για κάτι τέτοιο, αλλά απ' την άλλη είναι αδύνατο όταν οι ιδιοκτήτες στο κλαμπ σου ζητάνε άπειρα χρήματα για να κλείσει μια βραδιά και ξέρεις ότι θα μαζέψει 50 ή 100 άτομα γιατί είσαι στην αρχή και κανείς δεν σε ξέρει και πράγματα σαν και αυτά.
Για μένα σημασία έχει η μουσική να εξαπλώνεται όσο περισσότερο γίνεται. Δηλαδή να κοινοποιείται, να κυκλοφορεί και να την ακούει κόσμος. Και αυτό ήταν κάτι το οποίο δεν συνέβαινε τόσο πολύ όταν υπήρχαν παλιότερες μορφές διάδοσης της. Τώρα, η ελεύθερη διακίνηση της μουσικής μπορούσε να υπάρξει πάντοτε, είτε με τις κασέτες είτε με τα CD, ας πούμε. Δηλαδή, δεν πιστεύω ότι άλλαξε κάτι το MP3 πάνω σε αυτό το θέμα. Θα μπορούσε, ας πούμε, να στο δώσει ο φίλος σου, να στο γράψει και να στο δώσει ο φίλος σου. Δεν άλλαξε κάτι σε αυτό. Απλά μπορείς να ψαχτείς μόνος. Αυτό είναι το καλό με τα download. Και κάτι πάντα με τραβάει περισσότερο σε μια δουλειά που έχει κυκλοφορήσει σαν αυτό που λέμε πραγματική κυκλοφορία σε φυσικό φορμάτ. Νομίζω ότι αυτό υπάρχει σε αρκετός κόσμος το νιώθει έτσι. Και ειδικά κόσμος που είναι αρκετά αφοσιωμένος σε μια συγκεκριμένη μουσική ή σε περισσότερες περιπτώσεις και που έχει μάθει στο να αγοράζει το CD, να αγοράζει το βινίλιο, να έχει ένα φυσικό προϊόν στα χέρια του τυπωμένο, με όλη ας πούμε, αυτή την κουλτούρα που αυτό φέρει μαζί του. Νομίζω ότι πλέον και οι πιο νέες γενιές, οι οποίες προφανώς δεν μεγαλώνουν τόσο με την ιδέα του CD ως καθόλου, θα συνηθίσουν αυτό το μοντέλο. Και ενδεχομένως, εντάξει, εμείς θα είμαστε νοσταλγικοί κατά κάποιο τρόπο του παρελθόντος, όπως οι γονείς μας ήταν νοσταλγικοί για άλλα πράγματα. Άτομα που ουσιαστικά ακούνε το ίδιο φάσμα μουσικής και θα ψάξουν ουσιαστικά πέρα από ένα digital download να έχουν και κάποιο physical release. Και απότερος σκοπός ουσιαστικά είναι αυτό το αποτέλεσμα που θα τους δημιουργήσουμε να είναι πέρα από κάποιο CD ή κάποιο βινίλιο το οποίο θα το ακουμπήσουν απλά στη δισκοθήκη τους, σε εισαγωγικά να είναι και ένα μικρό έργο τέχνης στην ουσία, δηλαδή καθημερινά να θέλουν να το ξεφυλίσουν και να το βλέπουν. Η μουσική είναι πάντα μουσική, αλλά θες και τη μουσική πολλές φορές την αισθάνεσαι. Και επειδή έχουμε μάθει παραδοσιακά από τους παπάδες μας και τους γονείς μας, από κάποιους συγγενείς μας, κάποιους φίλους μας που ήταν πιο μεγάλη σε ηλικία να έχουν βινίλιο, όταν οριμάζεις καταλαβαίνεις το πόσο σημαντικό είναι να πιάνεις τη μουσική κατά κάποιο τρόπο. Δεν αισθάνεσαι. Να πάρεις βινίλιο, το βάλεις πάνω στο pick-up, να το παίζεις, είναι κάτι ιδιαίτερο. Σίγουρα το βινίλιο είναι διαφορετικός ο ήχος. Είναι διαφορετικός ο τρόπος που ακούς μουσική στο βινίλιο. Δηλαδή, ένα CD το βάζεις και ξεχνάς ότι μπορεί να ξεχάσεις ότι το έβαλες, ας πούμε. Ένα MP3 το ίδιο. Το βινίλιο πρέπει να το αλλάξεις πλευρά, θα ακούσεις πότε θα σταματήσει. Νομίζω ότι θα καταργηθεί όλο αυτό το πράγμα. Απλά αυτό που σίγουρα με απασχολεί είναι το τι μοντέλο θα βρεθεί ώστε κατά κάποιο τρόπο να διατηρηθεί αυτή κάποια κουλτούρα που νιώθω ότι με έναν τρόπο χάνεται. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι καταδικάζω την έννοια του digital. Μου αρέσει. Στην τελική και τα CD που έχω θα τα ψηφιοποιήσω, θα τα έχω σαν MP3, αλλά μου αρέσει η έννοια του φυσικού προϊόντος και θα ήθελα να δω με ποιον τρόπο θα γίνει αυτός ο μετασχηματισμός. Δηλαδή θα πάμε σε κάτι διαφορετικό που θα είναι κάτι παραπάνω όμως από το MP3 και κάτι που μπορεί να είναι σε μια οθόνη απλά. Δεν κολλάω στο μέσο, όχι. Μ' αρέσει η μουσική. Μ' αρέσει η δημιουργία, μ' αρέσει η έκφραση πίσω από όλο αυτό που ακούω και βέβαια η αλήθεια που βγάζει ο κάθε καλλιτέχνης. Δεν κολλάω στο μέσο και πιστεύω ότι σε λίγο καιρό δεν θα υπάρχει καν μέσο. Δηλαδή τώρα ήδη με το SoundCloud
Πιστεύω ότι ο κάθε καλλιτέχνης απλά θα βγάζει το άλμπουμ του σε ένα cloud, είτε είναι το SoundCloud είτε κάποιο άλλο σύννεφο, σε ένα σερβερ, και δεν θα υπάρχει ανάγκη για ολοκληρωμένο release. Λέμε συνέχεια γυρίσαμε στο βινίλιο, δεν πιστεύω ότι φύγαμε από το βινίλιο ποτέ. Και τώρα η αντιπαράθεση, το βινίλιο ακούγεται καλύτερα ή χειρότερα? Όχι, το βινίλιο δεν ακούγεται καλύτερα ή χειρότερα, ακούγεται αλλιώς. Ανάλογα το αυτί και ανάλογα το κοινό και ανάλογα το χώρο που θα το παίξεις. Το ότι υπάρχουν label, ας πούμε, που κόβουν π.χ. βινίλιο ή δεν σημαίνει απαραίτητα ότι είναι πάντα καλά, έτσι. Μπορείς να δεις ένα label και να κάνει φοβερή δουλειά. Φοβερή δουλειά. Ένα που θέλει απλά να ακούσει μουσική, είναι αρκετό και το digital download. Το label πια δεν είναι αυτό που θα δώσει στον κόσμο τη μουσική. Μπορεί να το πάρει ο κόσμος, να πάρει τη μουσική κατευθείαν από τον καλλιτέχνη πλέον. Αλλά το label είναι αυτό που θα κάνει το promotion, που έχει ήδη ένα κύκλο από ακροατές, οι οποίοι αγαπάνε αυτόν τον συγκεκριμένο ήχο. Και θα ακούσουν όποιο καλλιτέχνη βγει από αυτό το label, για παράδειγμα. Π.χ. για τη Warp Records, άμα θες να ακούσεις ηλεκτρόνικα, ακούς καλλιτέχνη του Warp Records, γιατί ξέρεις ότι έχει ένα καλό γούστο και όλοι κινούνται στο φάσμα της ηλεκτρόνικα. Παρόλο που η μουσική διακινείται εύκολα κτλ., μια δισκογραφική εταιρεία, δηλαδή ένα label, μπορεί μέχρι και σήμερα, δηλαδή, και φαίνεται αυτό, να αποτελεί στέγη. Δηλαδή να αποτελεί μια ολοκληρωμένη πρόταση για διάφορους καλλιτέχνες, τους οποίους τους μαζεύει και τους κυκλοφορεί σαν μια ενιαία πρόταση. Αυτό είναι το νόημα του label. Από εκεί και πέρα, προφανώς η μουσική θα διακινείται μέσω ίντερνετ πια, αυτό δεν πρέπει να το σταματήσεις. Και δεν έχει και νόημα να το σταματήσεις, γιατί έχουμε ανακαλύψει όλοι τόσα πράγματα μέσα από εκεί. Πράγματα που δεν θα ακούγαμε σε καμία άλλη περίπτωση. Από εκεί πέρα, το βινίλιο είναι φετί, όπως και να το κάνουμε, ακόμα και η κασέτα. Αλλά δεν νομίζω ότι κάποιος πρέπει να κολλάει στο πώς θα το κυκλοφορήσει. Από εκεί και πέρα, οι φάσεις που τρέχουν σαν ενιαίο label, σαν μια ενιαία στέγη, ας πούμε, αποτυπώνουν και μια στιγμή. Δηλαδή ότι ιστορικά, ας πούμε, στην Ελλάδα ή στην τάδε χώρα υπήρξε τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή αυτή η παρέα ατόμων που έκανε αυτό. Και τότε είχε και βγάλανε τη δικιά τους πρόταση προς τα έξω. Και ακριβώς επειδή αυτό το πράγμα έχει γίνει τόσο ανοιχτό, νομίζω ότι υπάρχει μια αισιοδοξία ως προς την ποιότητα της μουσικής και την ελευθερία έκφρασης που θα υπάρχει. Γιατί δεν θα είναι μόνο το mainstream, υπάρχει ένας τεράστιος όγκος μουσικής που βγαίνει από ανθρώπους απλούς που έχουν απλά ένα home studio. Δεν μιλάω βιοποριστικά, νομίζω ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο αισιόδοξα, αλλά συνολικά για την πορεία της μουσικής και στην εξέλιξή της, νομίζω ότι τα πράγματα είναι καλά. Όπως είπα και στην αρχή, ο καθένας μπορεί με λίγο αρχικό κεφάλαιο να μπορέσει να φτιάξει μουσική, να μπορέσει να εκφράσει δηλαδή τη δημιουργικότητά του. Και αυτό πιστεύω είναι ό,τι καλύτερο μπορεί η σημερινή εποχή να μας δώσει. Μπορεί να μας δώσει δηλαδή τα μέσα, τόσο να φτιάξουμε τη μουσική, όπως μπορεί να μας δώσει και τα μέσα να την προωθήσουμε, ώστε να ακουστεί και από άλλο κόσμο. Η ηλεκτρονική μουσική έχει ανοίξει κάποιους ορίζοντες ευελιξίας που ο κάθε άνθρωπος σπίτι του μπορεί να κάνει όλους αυτούς τους τομείς. Η αλήθεια είναι ότι πριν μερικά χρόνια δεν υπήρχε δυνατότητα, και όχι πολλά χρόνια, πριν 20 χρόνια, πριν 15, δεν υπήρχε δυνατότητα κάποιο σπίτι του να ασχοληθεί με όλους αυτούς τους τομείς. Γιατί για τον απλούστατο λόγο, για να κάνεις πολυκάναλη ηχογράφηση έπρεπε να έχεις ένα μπομπινόφωνο 24 κάναλο, το οποίο κόστιζε εκατομμύρια δραχμές. Δεν γινόταν κάποιος να κάνει ενορχήστρο σπίτι του. Μετά την εξέλιξη των υπολογιστών ανοίχθηκαν αυτές οι δυνατότητες και βέβαια και κάποια είδη μουσικής όπως αυτά, που τα πιο πρόσφατα με την ηλεκτρονική και όλα τις υποκατηγορίες της ηλεκτρονικής. Όχι, ναι, δεν είναι τυχαίο βέβαια. Και είναι και θεμιτό, θα έλεγα. Στις μέρες μας πολύ παραπάνω άνθρωποι έχουν ασχοληθεί με τη μουσική από ότι πιο παλιά. Εντάξει, αυτό μεγαλώνει τις πιθανότητες και για να βγουν πιο πολύ και καλή μουσική. Βέβαια, έχουν λόγο όλοι τώρα και
δεν το βρίσκω κακό αυτό. Νομίζω ότι η αγορά και γενικότερα ο πολιτισμός αυτοεξισορροπείται. Δεν νομίζω ότι είναι κακό, γιατί πολλοί θεωρούν ότι επειδή όλοι έχουν τώρα έναν υπολογιστή, ότι βγάζει και η Κουτσή Μαρία μουσική. Δεν το θεωρώ κακό κατά ανάγκη αυτό. Δεν πρέπει να έχει κάποιος να φοβηθεί κάτι από κάποιον άλλον. Ίσα ίσα. Ωραίο είναι να δημιουργούμε όλοι.